θα τερματίσουμε το σελμόν. Είμαι στο σπίτι μας. Τι είναι όλες αυτές οι κούτες μετά και ομίζομαι. Αυτό πρέπει να είναι το σπίτι του γείτονα. Ας πω ένα καφέ στην κουζίνα. Εγώ δεν έχω ζάχαρη. Θα πάω στο γείτονα να πάρω ζάχαρη, μπορεί να έχει. Γιατί με κυνηγάει ο γείτονας. Μια ζάχαρη ήθελα για να πάρω. Ψάξου μωρέ. Μια ζάχαρη ήθελα να πάρω, μην με κυνηγάει. Ο γείτονας δεν μου δίνει ζάχαρη. Κακός γείτονας θα μετακινήσω. Πάω στο τηλέφωνο να μετακινήσω. Πάρω στο τηλέφωνο. Ναι, γεια σας, μετακόμισε εκεί. Τι θέλατε? Να μετακομίσουμε, γιατί ο γείτονας είναι κακός. Ναι, κυρία μου, λυπάμαι, αλλά δεν έχουμε να μετακομίσουμε άλλο. Σας ευχαριστούμε, γεια. Μην το πίνετε, το έχετε. Δεν θα πω το καφέ μου σήμερα.